Καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Στο σημερινό επεισόδιο ανεβαίνουμε σε ένα από τα υψηλότερα και πιο εντυπωσιακά βουνά της Αυστρίας, το θρυλικό Grossglockner. Μία διαδρομή γεμάτη αλπικές λίμνες, καταράκτες και τοπία που πραγματικά σου κόβουν την ανάσα. Αν δεν έχετε δει πώς φτάσαμε μέχρι εδώ, ρίξτε μια ματιά στα προηγούμενα επεισόδια για να μπείτε κι εσείς στο ταξίδι από την αρχή. Φύγαμε λοιπόν να ταξιδέψουμε παρέα και να απολαύσουμε αυτή τη μαγική χώρα, με τις μοναδικές εικόνες που τόσο απλόχερα μας έχει χαρίσει. Η αλήθεια είναι ότι όταν βγήκε πια ο τελικός προορισμός αυτού του ταξιδιού και η Πινέζα μπήκε στην Αυστρία και συγκεκριμένα στο Grossglockner, η ανυπομονησία μας ήταν μεγάλη. Είναι ένα βουνό που εδώ και αρκετά χρόνια θέλουμε να ανακαλύψουμε. Και μπορεί να σας φανεί αστείο, αλλά το χθεσινό βράδυ είχε μία μικρή ανησυχία. Έναν ενθουσιασμό από εκείνους που κοιτάς συνέχεια την ώρα και περιμένεις να ξημερώσει. Και κάπως έτσι, χωρίς πολλά λόγια, με τη μηχανή να παίρνει μπροστά, φύγαμε να ανακαλύψουμε τη μαγεία αυτού του βουνού. Καλημέρα! Ξεκινάμε σήμερα για Grossglockner. Είμαστε στους πρόποδες και ξεκινάει η ανάβασή μας. Θα λέμε στην κορυφή! Όσο αφήνουμε πίσω μας τα χιλιόμετρα και περνάμε μέσα από αυστριακά χωριά, καταλαβαίνεις αμέσως ότι εδώ τα πράγματα λειτουργούν αλλιώς. Η Αυστρία έχει αυτό το μοναδικό ταλέντο, να σου προσφέρει απίστευτη φύση, χωρίς να χάνει την τάξη και την απλότητά της. Όλα μοιάζουν προσεγμένα, καθαρά στη θέση τους, σαν να συμφωνούν τέλεια άνθρωπος και βουνό. Όσο προχωράμε στη διαδρομή, νιώθουμε ότι αυτά τα χωριά μοιάζουν λες και δεν ανήκουν καν στον ίδιο κόσμο με τον δικό μας, σαν να έχουν βγει από κάποιο παραμύθι. Σε εικόνες που περιμένεις από στιγμή σε στιγμή να δεις να ξεπροβάλλουν ενάνι. Και όσο προχωράμε, τόσο περισσότερο νιώθουμε ότι δεν είναι απλώς μία διαδρομή. Είναι ένα πέρασμα σε έναν άλλο κόσμο, σχεδόν μαγικό. Ένα κόσμο που δεν σε πιέζει να βιαστείς, αλλά σε καλεί απλά να τον απολαύσεις. Σε καμία περίπτωση δεν θα περνούσα παρατήρητο ένα από τα μοναδικά χωριά σε όλη την Αυστρία, το Heiligenblut. Ένα μικρό αλλά εκπληκτικά όμορφο χωριό που κάθεται στους πρόποδες του Grossglockner, σαν να βγήκε από άλλη εποχή. Οι εικόνες που βλέπεις εδώ δεν είναι απλά όμορφες, είναι μαγικές, ξύλινα σπιτάκια με λουλούδια στα μπαλκόνια, δρόμοι που σε οδηγούν προς μια γοτθική εκκλησία με φόντο το τεράστιο Grossglockner και μια αίσθηση ότι μπορεί ανά πάσα στιγμή να βγουν ξωτικά από τα γυροδάση να σε χαιρετήσουν. Έτσι νιώθεις όταν βρίσκεσαι εδώ. Αν με ρωτάς που θα ήθελα να μείνω, θα σου έλεγα εδώ για πάντα, σε ένα μικρό ξύλινο σπιτάκι δίπλα στο ποτάμι. Το Heiligenblut δεν είναι απλά ένα χωριό, είναι ένα μέρος που σε καλεί να μείνεις, να ζήσεις την κάθε μέρα σαν σε παραμύθι, ανάμεσα σε αυτά τα βουνά και σε αυτή την απίστευτη μαγεία. Αφήνουμε πίσω μας το μαγευτικό Heiligenblut και μπροστά μας απλώνεται ένα τοπίο που δύσκολα χωράει σε κάδρο. Ο παγετώνας στέκεται απέναντί μας, επιβλητικός και για λίγα δευτερόλεπτα απλώς σωπαίνουμε. Πάμε να ανέβουμε το υψηλότερο βουνό της Αυστρίας, το θρυλικό Grossglockner. Λίγο πριν ξεκινήσουμε όμως την ανάβαση, κάνουμε την απαραίτητη στάση στο ταμείο. Για να περάσουμε από εδώ πρέπει πρώτα να πάρουμε εισιτήριο για τα σύννεφα. Δίνουμε γύρω στα 35 ευρώ για τη μηχανή και μαζί μας δίνουν ένα μικρό αναμνηστικό αυτοκολλητάκι. Το κολλάμε στη βαλίτσα γιατί κακά τα ψέματα τέτοιες διαδρομές θες να τις θυμάσαι. Οι πρώτες στροφές έρχονται ήρεμα, σαν να μας δίνουν χρόνο να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε. Και όσο ανεβαίνουμε, ο αέρας παγώνει λίγο περισσότερο. Οι κορυφές πλησιάζουν και ο δρόμος αρχίζει να δείχνει τον πραγματικό του χαρακτήρα. Εδώ πάνω δεν οδηγούμε απλά, συμμετέχουμε. Καλώς ορίσατε στο Grossglockner. Ανεβαίνουμε 19 Σεπτεμβρίου και ο καιρός είναι απλά φανταστικός. Ο ήλιος φωτίζει τις κορυφές και ο ουρανός είναι καθαρός. Και εμείς οδηγάμε χωρίς καν επενδύσεις στις στολές μας. Κάτι που αν το σκεφτείς σε τέτοιο υψόμετρο μοιάζει σχεδόν ύποπτο, αλλά δεν πτωούμαστε καθόλου.
Η διαδρομή είναι τόσο ευχάριστη που σχεδόν έχουμε ξεχάσει ότι βρισκόμαστε στις Άλπεις. Καθώς ανεβαίνουμε όλο και πιο ψηλά, ο δρόμος συνεχίζει να μας οδηγεί σε ένα από τα πιο εμβληματικά σημεία ολόκληρης της διαδρομής, το Kaiser Franz Joseph Hier. Ένα σημείο που δεν είναι απλώς στάση, είναι σαν ένα φυσικό μπαλκόνι πάνω στις Άλπεις. Πήρε το όνομά του από τον αυτοκράτορα Φραγκίσκο Ιωσήφ, που επισκέφτηκε την περιοχή το 19ο αιώνα. Και ειλικρινά, αν υπήρχαν social media τότε, μάλλον θα έβγαζε τις καλύτερες του φωτογραφίες. Βρισκόμαστε περίπου στα 2.300 μέτρα υψόμετρο, εκεί όπου ο δρόμος σταματάει και αφήνει τη θέα να μιλήσει από μόνη της. Μπροστά μας απλώνεται ο τεράστιος παγετώνας Παστρέτζε, ο μεγαλύτερος παγετώνας της Αυστρίας. Και ακριβώς απέναντί μας υψώνεται το Grossglockner, το υψηλότερο βουνό της χώρας. Αγέροχο, επιβλητικό, σχεδόν εξωπραγματικό. Γύρω μας υπάρχουν μονοπάτια, σημεία θέας, έκθεσης για τους παγετώνες και ιστορία του βουνού. Αλλά αυτή τη στιγμή όλα αυτά μοιάζουν λίγο δευτερεύοντα. Γιατί η αλήθεια είναι μία, η θέα είναι απίστευτη και κάπου εδώ ανακαλύπτουμε πόσο μοναδική είναι αυτή η διαδρομή με τη μηχανή. Πόσο τυχεροί είμαστε που έχουμε φτάσει μέχρι εδώ, νιώθοντας αυτή την απόλυτη ελευθερία. Και ξέρουμε πως ακόμα δεν έχουμε φτάσει στο τέλος. Αφήνουμε πίσω μας το Kaiser Franz Joseph Hier και συνεχίζουμε το δρόμο μας. Και εκεί σχεδόν απρόσμενα το βουνό αποφασίζει να μας κάνει ένα δώρο ακόμα. Μπροστά μας η αλπική λίμνη Νάσβελ, με χρώματα σμαραγδένια, πλαισιωμένη από νερά που κατεβαίνουν από ψηλά και αγκαλιάζουν το τοπίο. Η στάση εδώ είναι απαραίτητη και νομίζω πως τα λόγια είναι περιττά. Σας αφήνω να την απολαύσετε. Πάντως, όπως φαίνεται, αυτό το βουνό δεν έχει καμία διάθεση να σταματήσει να μας εντυπωσιάζει. Λίγο πιο κάτω δεξιά μας, άλλη μία αλπική λίμνη. Και κάπου εδώ αρχίζουμε να γελάμε μέσα από το κράνος, γιατί ειλικρινά φτάνει. Τι μέρος είναι αυτό? Όπου και αν γυρίσεις το κεφάλι σου, έχει κάτι απίστευτο να σου δείξει. Όσο συνεχίζουμε να σκαρφαλώνουμε όλο και πιο ψηλά, ο δρόμος αρχίζει να αλλάζει χαρακτήρα. Οι στροφές κλείνουν, σαν να μας προετοιμάζουν για κάτι διαφορετικό. Ανεβαίνουμε όλο και πιο ψηλά στις Άλπεις. Αφήνουμε πίσω μας το γνωστό ρυθμό της διαδρομής και κατευθυνόμαστε προς ένα μοναδικό σημείο. Ο δρόμος μας οδηγεί προς το Edelweiss-Spitzen, το υψηλότερο προσβάσιμο σημείο σε ολόκληρο το Grossglockner. Ένα μέρος που η ανάβαση αποκτάει άλλο νόημα. Κάθε μέτρο που κερδίζεις σε υψόμετρο σε φέρνει και λίγο πιο κοντά στον ουρανό.
Συνεχίζουμε πάνω σε αυτό το γραφικό πλακόστρωτο κομμάτι του δρόμου. Πλησιάζουμε σε ένα σημείο που πολλοί αποκαλούν το απόλυτο πανοραμικό σημείο της διαδρομής. Εκεί που ο ορίζοντας ανοίγει σε ένα απέραντο θέαμα. Περισσότερες από 30 κορυφές που ξεπερνούν τα 3.000 μέτρα και μία θέα που σε κάνει να καταλαβαίνεις γιατί αυτό το μέρος είναι θρυλικό για ταξιδιώτες από όλο τον κόσμο. Είναι μία στιγμή που θα μείνει χαραγμένη στη μνήμη μας για πάντα και ένας ενθουσιασμός που δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Edelweiss-Spitze, 2.571 μέτρα. Οι DTM Travelers είναι εδώ! Αποχαιρετάμε το εμβληματικό Grossglockner και η διαδρομή αρχίζει να κατηφορίζει. Όμως ο δρόμος αλλάζει. Τρακτέρ παντού, με κορδέλες και νούμερα. Λες και κάποιο αυστριακό πάρτι αποφάσισε να μεταμορφώσει τον δρόμο σε παρέλαση μηχανημάτων. Τελικά οι Αυστριακοί βρίσκουν τον τρόπο τους να περνάνε το χρόνο τους ευχάριστα. Ο δρόμος μας όμως συνεχίζεται. Μπροστά μας έχουμε περίπου 130 χιλιόμετρα και γύρω στις 2,5 ώρες μέχρι να φτάσουμε στο επόμενο μεγάλο σταθμό του ταξιδιού μας. Ένα χωριό που όλοι έχουμε δει σε φωτογραφίες και αμέτρητα stories στο Instagram. Αυτό είναι το Hallstatt. Ένα μικρό παραλίμνιο χωριό που θεωρείται από πολλούς το πιο φωτογραφισμένο μέρος ολόκληρης της Αυστρίας. Με σπίτια να σκαρφαλώνουν ανάμεσα στη λίμνη. Το Hallstatt είναι μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς της UNESCO. Όχι μόνο για την ομορφιά του, αλλά και για την ιστορία αιώνων που κουβαλάει, από την αρχαία εξόρυξη αλατιού μέχρι τα γραφικά του δρομάκια και την παράδοση που ζει ακόμα μέσα. Όταν φτάνεις εδώ, καταλαβαίνεις γιατί αυτό το μέρος τραβάει κόσμο από κάθε γωνία του πλανήτη. Όχι απλώς για μία φωτογραφία, αλλά για να το δεις με τα μάτια σου. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να αφήσω τις εικόνες να μιλήσουν από μόνες τους. Απλά υπέροχο.